απειλώ. Αγώνη νύχτα θέλω να σε βρω. Κύριε Προχωρή, έχετε μεγάλη πείρα. Αφινόσασταν λοιπόν στα χέρια των σκηνοθετών. Ναι, σε πάρα πολλούς. Δεν φοβόμουν, δεν ντρεπόμουν. Ή αν φοβόμουν στην αρχή, αν ντρεπόμουν, γιατί όλοι μας φοβόμαστε να δείξουμε την ψυχή μας. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Εάν εμπιστευτούμε όμως τον σκηνοθέτη, από εκεί και πέρα αφήνεται ο ηθοποιός. Αφήνεται και εμπιστεύεται και ό,τι του πει. Αφήνει τον εαυτό του, δοκιμάζεται, δοκιμάζει πράγματα και από εκεί και πέρα ο σκηνοθέτης θα του πει ναι, αυτό είναι κακό, ναι, αυτό είναι υπέροχο, άστο. Θέατρο είναι πέρα από τις προσωπικότητες ξεχωριστές, είναι ομαδικό άθλημα. Δεν είναι η δουλειά ή η περίπτωση ενός ή δύο ανθρώπων. Κάθε βράδυ φοράμε τον Πιραντέλο στο θέατρο, έχουμε διαφορετική παράσταση. Διαφορετική γιατί εμείς προετοιμάζουμε την εκδοχή της για 4-5 μήνες, αλλά κάθε μέρα προσφέρουμε κάτι διαφορετικό που εκφράζεται με, όχι μόνο με τη δική μας ελεύθερη βούληση της στιγμής, αλλά και με το παρέδωσο που έχουμε τους θεατές. Οι θεατές αναπνέουν μαζί μας, μας εμπνέουν, μας κάνουν να χαμογελάσουμε, να δακρύσουμε περισσότερο και έτσι κάθε μέρα υπάρχει κάτι ιδιαίτερο, σημαντικό και μοναδικό. Είναι και η μαγεία του θεάτρου, της μοναδικής τέχνης που κάθε μέρα καταφέρει να είναι ιδιαίτερη και σημαντική, με γνώμονα ένα κείμενο παραμένει αναλύωτο. Υπάρχω μέσα στα έργα μου και στη στιγμή ορίζομαι και σε ένα δύο ώρο ζωής εγώ εξαφανίζομαι. Χωρίς πάθος δεν υπάρχει τίποτα. Αν δεν παθιαστείς για κάτι, αν δεν δώσεις το αίμα σου, το κομμάτι από την σάρκα σου, δεν υπάρχει τίποτα. Από την πιο απλή πράξη μέχρι την πιο μεγάλη. Είναι το κομμάτι εκείνο το οποίο φτάνει για μένα να φτάσει στο εντός εισαγωγικών να σε συνδέσει με το θείο. Δεν θέλω να μου βάζετε διλήμματα. Στη μόνιμη ευτυχία δεν πιστεύω. Αφήστε με να κάνω λάθος βήματα, αφού με πρόδωσαν κι όλοι εκείνοι που λατρεύω. Τις πράξεις μου να στείνομαι. Τα πρέπει και τα μη δεν τα αντέχω. Ας δω τα όνειρά μου να γκρεμίζονται. Μονάχα την ευθύνη εγώ να έχω. Κι εγώ πίστευα ότι το Χόλιγκουντ είναι μια λεωφόρος με όμορφα, λαμπερά όνειρα. Φοβάμαι ότι έχεις ολότελα άδεια. Στα πάθη είναι δικά μου και τα αγαπώ. Κοιτάζω πίσω μα δεν φοβάμαι σ' ό,τι έχω κάνει. Χαμογελώ, βλέμματα άδεια, μα
κοντά μου κι είναι αρκετό. Απόψε θέλω μόνη μου να σκέφτομαι για κόσμους και οράματα χαμένα. Κι αν πίστεψα στα όνειρα, δεν τρέπω. Ο καλός ο σκηνοθέτης αφήνει τους ηθοποιούς να δουλέψουν συλλογικά, σαν να μην υπάρχει στην παράσταση. Αυτός ο σκηνοθέτης όμως, ο οποίος είναι το κεφάλι εκεί πέρα, το οποίο τα αυτιά, το μυαλό, και ενώ νομίζουν όλοι ότι αυτό σχεδιάζουν, ότι δημιουργούν ελεύθερα, είναι εκεί πέρα το πνεύμα, η καθοδήγηση που ξέρει το πού θα πάει το σώμα. Θέλω να αφήνω με στα πάθη, είναι δικά μου και τα αγαπώ. Κοιτάζω πίσω, μα δεν φοβάμαι σ' ό,τι έχω κάνει. Χαμογελώ, βλέμματα άδεια, μα δεν με νοιάζει, είσαι κοντά μου. Κι είναι αρκετό. Θέλω να αφήνω με, στα πάθη. Είναι δικά μου και τα αγαπώ. Κοιτάζω πίσω, βλέπω λάθη, τα έχω κάνει όλα εγώ. Θέλω να πίνω με στα πάθη, είναι δικά μου και τα αγαπώ. Κοιτάζω πίσω, μα δεν φοβάμαι σ' ό,τι έχω κάνει. 50, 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
Ξέρω δεν θα έρθεις να με συναντήσεις πάλι. Έχεις χαθεί σε κόσμους μακρινούς. Έβγες τώρα μακριά μου για μια άλλη. Τώρα θα ζήσω όσα δεν χωράει ο νους. Πολλές φορές με πρόδωσε η αλήθεια και η σιωπή σου εικόνα μαγική. Ήσουν για μένα μια όμορφη συνήθεια και τώρα μόνη θα χαθώ σε μια πληγή. Θα περιμένω στη θλίψη στη βροχή. Θα περιμένω την κάθε σου στιγμή. Θα σε προσμένω μια ολόκληρη ζωή. Ελπίδα μου θολή, φωτίζεις κάθε τι, μου κόβε την ψυχή. Ελπίδα μου τρελή, που ψάχνει να σε βρει, να ολοκληρωθεί. Με πονάς, μη γελάς. Με πονάς, μη γελάς. Μη γελάς, με πονάς. Θα περιμένω στη θλίψη, στη βροχή. Θα περιμένω την κάθε σου στιγμή. Θα σε προσμένω μια ολόκληρη ζωή. Ελπίδα μου θολή,
ψυχή. Ελπίδα μου τρελή που ψάχνει να σε βρει, να ολοκληρωθεί. Σαν το κύκλο που γυρίζει, σαν μια ρόδα που κυλά, δεν αρχίζει, δεν τελειώνει στου απείρου την τροχιά. Δαχτυλίδι που ενώνει, αλυσίδα που κρατά τις ζωές μας ενωμένες στη σελήνη στη σκιά. Και οι δείχτες στο ρολόι με χαϊδεύουν απαλά, και ο κόσμος σαν μπαλόνι μου ξεφεύγει σιωπηλά. Ανεμόμιλη του νου στα γρανάσια του μυαλού. Πώς φοβάμαι αυτή τη μοναξιά που η Δύση την ορίζει. Σαν ομίχλη με πνίγει η θηλιά που τη ζωή μου βρίζει. Πώς λυπάμαι τα χρόνια που περνούν, με τα νύχια. Σε θυμάμαι ανθρώπινη σκιά να πνίγεις την αλήθεια. Σκιές που με έχουνε προδώσει, ποια σου ανήκει να τη βρω? Άδειοι δρόμοι με ομίχλη, σαν του μυαλού μου το κενό. Σου ψιθυρίζω, σου φωνάζω μες στη σιωπή τον πανικό. Μα η φωνή μου με προδίδει, ψέμα δε βρίσκω να κρυφτώ. Μεγαλώνω, ρολόι η ζωή, τρελάθηκαν οι δείχτες. Τα όνειρά μου κοσμήματα αλλιά τ' αρπάξανε διαρρήκτες. Ψάχνω να βρω μολύβια παιδικά να βάψω τη συνήθεια. Μα με γέλασε πάλι η χαρά, μου τρύπησε τα στήθια. Σκιές που με έχουνε προδώσει, ποια σου ανήκει να τη βρω? Άδειοι δρόμοι με ομίχλη,
του μυαλού μου το κενό. Άνοιγε οι δρόμοι με ομίχλη, σαν του μυαλού μου το κενό. Σου ψιθυρίζω, σου φωνάζω, μες τη σιωπή τον πανικό. Να η φωνή μου με προδίδει, ψέμα δε βρίσκω να κρυφτώ, ψέμα δε βρίσκω να κρυφτώ. Και αν σπάσω διάλογο στο ποδάρι του που εγώ το αποκλείω για παντρευτής, πράγμα που μου φαίνεται απίθανο, να κάνεις και εσύ φίλο σου τον αρρωστιάρη. Όλοι ονειρεύονται να γνωρίσουν κάποιον Έρνεστ που να είναι έντιμος, πρόθυμος και ειλικρινής. Αναμφίβολα σε αυτό το όνομα υπάρχει κάτι που σου ευνέει εμπιστοσύνη. Ωραίο να έρχεται σε μια κοπέλα σαν να προσθέτω δώρο. Ευχάριστο, ευδυσάριστο, αλλά αυτή το μαθαίνει. Δεν το κανονίζει μόνη της. Γουάντολη στο αμάξι και περίμενε με. Έχω να κάνω δυο τις σύντομες ερωτήσεις στον κύριο Γουάντολη. Ξέρετε, ο αδερφός μου. Σας βούτυξε στο πένθος με νέες ηθικές ντροπές. Νέα χρέη και κρεπάτες. Συνεχίζει την ακόλα στη ζωή του, Τη διέκοψε. Ωραία. Εντελώς. Πέθανε. Ο αδερφός σας, ο Έρνεστ, πέθανε. Τραγικό. Εντελώς. Ώστε πενθείς για τον αδελφό σου που θα τον φιλοξενήσεις 10 μέρες το ίδιο στο σπίτι. Είστε γιος της καλύτερης μου φίλης και δεύτερης μου ξαδέρφης της κυρίας Μοκρίφ και επομένως ο μεγαλύτερος αδελφός του Άλτζη, αγαπητό. Άλτζη, μικρή ανήθεια Αλτάκο, από εδώ και μπρος θα πρέπει να μου δείχνεις σεβασμό. Ως τώρα δεν μου φέρθηκες ποτέ σαν μεγαλύτερο αδελφό. Με υπεξάρχεις τώρα, πια θα προσέχω. Έχασα το μυθιστόρημά μου, το μυθιστόρημα της ζωής μου και παράτησα το μωρό. Εγκλωβισμένη, ακούνητη, ανίκανη να αντιδράσω, έφτασα μέχρι τον τελευταίο σταθμό. Είχα την τύχη να δουλέψω για περισσότερα από 10 χρόνια με μια 15 ετία κατ' ουσία, με μια τη γυναίκα που όρισε τον όρο musical στην Ελλάδα.
Είναι η Μαριάννα Τόλη. Ήταν η Μαριάννα Τόλη, γιατί δυστυχώς δεν είναι κοντά μας, αλλά για μένα θα είναι πάντα ανεστώτος ο χρόνος να μιλάω για αυτήν. Η οποία είναι μια γυναίκα που στην πολύχρονη πορεία της θέλησε να κάνει κάτι πολύ ιδιαίτερο, να κάνει ακριβές μουσικές παραγωγές, να γνωρίσει το είδος στην Ελλάδα. Ένα είδος που μέχρι πρώτη μας λέγανε «Α, είναι υποθέστερο τον υπολείπων». Όχι, είναι το πιο δύσκολο. Supposed to play with boys. Mon coeur est à papa. You know, la propriétaire. While tearing off a game of golf, I may make a play for the caddy. But when I do, I don't follow through, 'cause my heart belongs. Οι άνθρωποι του κινηματογράφου ζούσαν τρελές περιπέτειες έξω από την οθόνη. Τα σκάνδαλα έσκαγαν σαν ολογιακές βόμβες ολόκληρη τη δεκαετία της θαυμαστής ανοησίας. Μια καριέρα κατέρε πίσω από την άλλη. Ο δρόμος προς τη δόξα ήταν γεμάτος παγίδες. Το Hollywood ήταν ένα εργοστάσιο λίγο. Όπου ένας νέος στο εκατομμύριο έβρισκε την τύχη του. Ήταν η χώρα του ονείρου. Οι θαυμαστές πρόσφεραν απλόχερα τη λατρεία τους, αλλά άλλαζαν εύκολα γνώμη. Μόλις έβλεπαν τις θεότητες που προσκυνούσαν να έχουν πόδια από πυλό, δεν δίσταζαν να τις γκρεμίσουν. Στα παρασκήνια ένα καινούριο αστέρι ήταν πάντα έτοιμο να εμφανιστεί. Ένας ακόμα μακρόσυρτος τίτλος. Ναι, μου αρέσουν οι μακρόσυρτοι τίτλοι. Κουπανάω ένα όταν στην αρχή και μετά λέω όταν ο τάδε συνάντησε τον τάδε και πήγαν στον πόλεμο. Διηγούμε και τι έγινε στον πόλεμο, όλα στον τίτλο. Μ' αρέσει από τον τίτλο να τα λέω όλα, όλη την ιστορία. Οπότε μετά ο θεατής δεν χρειάζεται να διαβάσει το έργο. Πάει να δει την παράσταση, να δει πως αυτά γίνανε εικόνα. Κάθε παράσταση κουβαλάει όχι μόνο την αλήθεια της συγκεκριμένης στιγμής, αλλά και την αλήθεια όλων των συνεργατών και συντελεστών που την απαρτίζουν.